Γεια σας κορίτσια, τι κάνετε? Λοιπόν, όπως σας είπα θα κάνω ένα βιντεάκι haul της Oriflame, αλλά επειδή πήγα στο Jumbo σήμερα και πήρα 2-3 πραγματάκια, είπα να σας τα δείξω και αυτά σε αυτό το βίντεο. Λοιπόν, πάμε να αρχίσουμε με το Jumbo τα πράγματα. Δεν είναι κάτι σημαντικό, απλώς πιστεύω πως συμφέρουν γενικότερα. Βέβαια όλες ξέρετε τις τιμές του Jumbo και αυτά. Πήρα αυτό εδώ, είναι βαμβάκι, είναι πάρα πολύ μεγάλη ποσότητα, είναι 150 γραμμάρια, είναι τεράστιο και είχε μόνο 1 ευρώ, οπότε θα κρατήσει και αρκετό καιρό και συμφέρει σε σχέση με άλλα βαμβάκια τα οποία είναι πολύ λιγότερη ποσότητα. Μετά πήρα δίσκους ντεμακιγιάζ που είχαν μόνο μισό ευρώ, οπότε και αυτό πιστεύω ότι αξίζει. Μετά, εντάξει, πήρα κλασικά σερβιετάκια, δεν είναι σημαντικό τώρα να σας το δείχνω και αυτά, είναι αυτά εδώ πέρα και είχαν 2 ευρώ και νομίζω ότι στα σούπερ μάρκετ έχουν πιο ακριβά. Και μετά πήρα αυτά εδώ πέρα τα πολύ γλυκά χαρτομάντιλα. Μακάρι βέβαια να ήταν και αυτά έτσι, αλλά είναι λευκά από μέσα, αλλά η συσκευασία είναι πάρα πολύ ωραία και είχαν τα 4,5 ευρώ. Αν και είχε και πιο φτηνά, αλλά αυτά μου αρέσαν επειδή ήταν έτσι με τις πασχαλίτες πάνω. Μετά πήρα αυτά εδώ τα κουτάκια, τα οποία τώρα τα είδα πρώτη φορά στο Jumbo, δεν τα είχα ξαναδεί. Είχα δει τα άλλα μόνο που σας είχα δείξει και σε ένα άλλο βίντεο που είχα πάρει και είναι έτσι. Και αυτά επίσης βάζετε το ένα μέσα στο άλλο, δηλαδή αν δεν είναι χωριστά, δηλαδή αναγκαστικά πρέπει να είναι το ένα μέσα στο άλλο, έτσι μπορείτε να βάλετε κάποια glitter και αυτά και να τα έχετε όλα μαζί, γιατί το καπάκι νομίζω δεν βγαίνει από ό,τι βλέπω, ναι, είναι όλα μαζί. Και εγώ δεν το ήξερα, τώρα το είδα, αλλά δεν με ενοχλεί καθόλου και είχαν 1 ευρώ. Τελειώσαμε από το Jumbo, αυτά. Όχι, δεν πήρα, πήρα και ένα κραγιόν το οποίο έγινε αγαπημένο, πάρα πολύ ωραίο, το δοκίμασα ήδη, είναι από τη σειρά Victoria Silk Touch. Αυτό εδώ είναι ένα πολύ πολύ ωραίο πορτοκαλο κοραλο κάτι, κόκκινο, κοραλοκόκκινο, ναι. Πάρα πολύ ωραίο, πολύ ωραία απόδοση και νομίζω θα το ευχαριστώ πάρα πολύ και αυτό. Συνεχίζω από Oriflame. Θα σας δείξω ότι πήρα για μένα, γιατί έχω κάνει παραγγελία και για κάποιες άλλες κυρίες, αλλά θα σας δείξω ότι πήρα εγώ για εμένα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Αρχικά πήρα ένα peeling σώματος, το οποίο είναι καινούριο και λέγεται Hawaii. Το Aloha Beach είναι αυτό εδώ. Η μυρωδιά του είναι φανταστική, εξωτική, είναι απίστευτο, μου αρέσει πάρα πολύ και έκανε 3,5 ευρώ, 3,55. Βέβαια εγώ τα παίρνω με 20% έκπτωση, οπότε κάνετε την πράξη. Αυτό έκανε 3,55. Μετά πήρα ένα ενυδατικό χιλιόν που με 2 κρέμες προσώπου, μία ανοιχτός και μία προσώπου, αυτές εδώ που δεν τις πήρα για μένα, ήταν μιας πελάτης σας. Πήρα ένα ενυδατικό χιλιόν με 1,95, είναι αυτό εδώ το Tender Care, αλλά είναι σε μορφή κραγιόν, δεν είναι όπως τα συνηθισμένα που είναι στο βαζάκι. Είναι έτσι. Το μόνο αρνητικό που είδα είναι ότι έσπασε με το που το άνοιξα. Δεν ξέρω, ίσως ήταν λατωματικό και ήθελα να το δώσω, οπότε τώρα δεν θα το δώσω, θα το κρατήσω γιατί δεν μπορώ να δώσω ένα χαλασμένο προϊόν. Ναι, αυτό θα το χρησιμοποιώ συνέχεια, θα το έχουμε στη τσάντα. Μετά πήρα ένα κρεμοσάπουνο για τα χέρια, το οποίο είναι το Scandinavia, το Fresh Seascape, το οποίο έκανε 1,5 ευρώ, αυτό εδώ. Το είχε σε προσφορά στο μπαζάρ που κάνει σε κάθε κατάλογο και έτσι το πήρα. Μετά πήρα ένα καινούριο προϊόν, το οποίο είναι ένα σπρέι για την ευαίσθητη περιοχή. Είναι το Feminelle Refreshing Intimate Deodorant. Ναι, αυτά. Και μυρίζει, δεν θυμάμαι, το έλεγε, αλλά δεν θυμάμαι πώς μυρίζει. Είναι αυτό εδώ, το οποίο, πόσο έκανε,
5 και 55, ναι. 5 και 55 και στον επόμενο κατάλογο η ίδια τιμή θα είναι. Οπότε αν σας ενδιαφέρει μπορείτε να το πάρετε, αλλά έχει και προσφορά που πρέπει να το πάρετε άμεσα, δηλαδή με την πρώτη μέρα που θα κάνετε παραγγελία. Ένα νοσογονητικό σπρέι για την ευαίσθητη περιοχή που το έχει γύρω στα 2,5, κάτι τέτοιο, 2,5 ευρώ νομίζω. Οπότε αξίζει και το άλλο και εγώ το πήρα τώρα αυτό που ήταν και καινούργιο προϊόν και θέλω να το δοκιμάσω. Μετά πήρα ένα κραγιόν το οποίο με απογοήτευσε. Πριν λίγο τα δοκίμασα όλα γιατί τώρα ήρθα σπίτι. Είναι το Radiant Pink. Μισό λεπτό να το ανοίξω τώρα στο πράγμα εδώ. Είναι αυτή εδώ η συσκευασία. Φαίνεται ένα πάρα πολύ ωραίο και έντονο φούξια χρώμα με κάποιους ιριδισμούς μέσα, αλλά είναι χάλια. Δεν μου αρέσει καθόλου. Στα δικά μου τα χείλη πάντα. Φαίνεται σκούρο αλλά είναι πάρα πολύ ανοιχτό. Στα δικά μου τα χείλη φαίνεται... δεν μου αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή μπορεί και να μην το βάζα και καθόλου, αλλά το έβαλε και η μαμά μου και της πήγαινε ακόμα περισσότερο γιατί έχει πιο σκούρα χείλη. Οπότε δεν θα το ευχαριστηθεί εκείνη. Είναι το Radiant Pink. Συνεχίζω, μετά με κάθε 20 ευρώ αγορές που έκανες μπορούσες να πάρεις μια κρέμα ματιών, βέβαια για πολύ μεγάλες ηλικίες, πολύ μεγάλες, για 45 και πάνω. Είναι η Royal Velvet, κρέμα ματιών, είναι αυτή εδώ και κόστιζε 2,90 με κάθε 20 ευρώ αγορές, οπότε την πήρα έτσι ώστε αν κάποιος μου τη ζητήσει να την έχω αφού την είχε και τόσο οικονομικά. Μετά πήρα ένα νέο προϊόν της Oriflame, είναι το Studio Artist Cream Blush. Έχει 3 αποχρώσεις, εγώ διάλεξα αυτή εδώ, είναι η απόχρωση Soft Peach, είναι αυτή. Η συσκευασία του την περίμενα να πω την αλήθεια λίγο πιο μεγάλη, αλλά εντάξει, είναι κρεμόδης οπότε δεν χρειάζεται αρκετή ποσότητα. Να σας το δείξω. Είναι αυτό εδώ το χρώμα, είναι αρκετά καλοκαιρινό, έτσι πορτοκαλίζει. Βέβαια θα το θέλω λίγο πιο pigmented, αλλά ίσως και στα μάγουλα έτσι που είναι πιο φρέσκο να φαίνεται πιο ωραία. Θα το δοκιμάσω και θα σας πω. Μετά πήρα ένα μολύβι ματιών σε μπέζ χρώμα. Να σας πω ότι το Cream Blush είχε 5,95. Ναι, όλα τα άλλα σας τα είπα. Πήρα ένα μπέζ μολύβι ματιών, είναι το Kohl Pencil, αυτό εδώ. Ήθελα πάρα πολύ καιρό να το πάρω και εδώ είχε βάλει 4,95 και το πήρα. Γράφει φανταστικά, γράφει έτσι. Να σας δείξω και με ένα πέρασμα γράφει πάρα πολύ έντονα. Το δοκίμασα και στα μάτια και μου άρεσε πάρα πολύ. Γράφει πάρα πολύ γρήγορα στα μάτια, πολύ εύκολα. Οπότε θα το ευχαριστηθώ πάρα πολύ και αυτό. Μετά πήρα ένα σαπουνάκι σώματος, το οποίο είναι massage bar, το οποίο κάνει, εκτός από massage, κάνει και απολέψη, γιατί έχει κόκκους μέσα και καθαρίζεται και το δέρμα σας. Είναι έτσι, κανονικό σας σαπουνάκι, αλλά πίσω έχει αυτά τα, πώς να το πω, εξογκώματα τέλος πάντων και κάνετε και το μασάζ. Οπότε είναι από τη σειρά Sweden Spa και κόστιζε 1,95. Μετά πήρα ένα baby talc που είναι για τα μωρά, το talc, γιατί το είχε προσφορά 1,10. Είναι αυτό εδώ. Το είχε προσφορά στο μπαζάρ και το πήρα. Μετά πήρα το baby oil για τα μωρά, επίσης, είναι αυτό εδώ, το οποίο είχε προσφορά 1,90 και οπότε σκέφτηκα και να μην το δώσω ή οτιδήποτε. Baby oil είναι, χρειάζεται ας πούμε και σε μασάζ και γενικότερα και σε κάποιες κρέμες χρειάζεται και τα λοιπά, οπότε δεν θα πάει άχρηστο. Και μετά πήρα το Baby Cleansing Bar, το οποίο είναι αυτό εδώ, τώρα μισό λεπτό, τι λέει, αυτό εδώ, το οποίο είναι και αυτό για μωρά, αλλά είναι και για την δικιά μας καθαριότητα και για την ευαίσθητη περιοχή γενικότερα, οπότε και αυτό να μην το δώσω και τα λοιπά, θα το κρατήσω για μένα. Αυτά πήρα. Το σαπουνάκι έκανε 75 λεπτά και το πήρα και αυτό.
Λοιπόν, αυτά είχα να σας δείξω, δεν έχω να σας δείξω κάτι άλλο. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι, ό,τι θέλετε ρωτήστε με. Μου στείλανε και τον καινούριο κατάλογο, ο οποίος είναι ο νούμερο 7, είναι αυτός εδώ. Θα σας κάνω βιντεάκι γιατί έχει και κάποιες προσφορές, έχει ένα φυλάδιο που λέγεται Outlet, αυτό εδώ, και έχει μέσα αρκετές προσφορές, οπότε θα σας ενδιαφέρει να τα ξέρετε πιο νωρίς, έτσι ώστε να πείτε στην dealer που γνωρίζετε τι σας ενδιαφέρει, γιατί από τα Outlet και από αυτούς τους καταλόγους τους μικρούς δύσκολα θα βρείτε, αν πείτε μετά από 2-3 μέρες κάποιο προϊόν, δύσκολα θα το βρείτε, οπότε θα σας το έχω ενημερώσει εγώ πιο νωρίς. Λοιπόν, αυτά είχα να σας δείξω, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και γράψτε μου από κάτω τι άλλα βιντεάκια θέλετε να κάνω και θα τα πούμε στο επόμενο. Φιλάκια πολλά!